Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Το σημερινό βίντεο είναι κάτι διαφορετικό από τα άλλα. Και αυτό που θα παίξουμε είναι το Eviland Maze. Είναι ένα παιχνίδι horror που... τι έχει, τέλος πάντων, δεν με ενδιαφέρει. Είναι ένα παιχνίδι που είσαι σε ένα λαβύρινθο, πρέπει να πεις κάτι κουμπάκια για να ξεφύγεις, να πας σε επόμενο όροφο. Κάτι τέτοιο, πάμε να δούμε τι είναι. Όπα. Και θα μας κυνηγάει η Evil Nun. Ωραία. Αυτός είναι ο πρώτος όροφος. Ωραία. Πρέπει να βρούμε τώρα το κόκκινο κουμπάκι. Και όσο τα κάνουμε αυτά, όπα να το. Και αυτή είναι η τύπισσα που θα μας κυνηγάει. Να. Κούκλα. Ήσουν ωραία μου. Παιδιά, πλάκα. Έχει ωραία φωνή, μου αρέσει. Το συγκεκριμένο. Τύπισσα. Είναι όμορφο. Μην με κορυδέψετε. Αλλά έχει και ωραία Όπα, δεν έκανα βλακεία. Έχει ωραία γραφικά το παιχνίδι. Παρόλο που είναι σε κινητό. Ωραία, παίρνουμε το κουμπί. Πού να σου κες. Συγγνώμη παιδιά για τη λέξη. Ωραία, πάμε εδώ μέσα τώρα. Και αντίο Eviland. Και τώρα πήραμε 100 coins. Αλλά το κακό παιδιά σε αυτό το παιχνίδι έχει πολλές διαφημίσεις, οπότε θα το κάνω skip για να μην σας ενοχλεί. Ωραία. Για περιμένετε λίγο. Ωραία, εντάξει, όλα κουμπλέ. Πάμε να πάρουμε το επόμενο, το κυνηγητή τύπησα εδώ. Φίλε, δεν με είδε. Τι κάνουμε. Παιδιά, είδατε εκεί πέρα πως το γλίτωσα. Άμα χάσω πάω πάλι στο level 1. Πρέπει να πάω level 5 για να πάρω checkpoint. Ωραία. Πήραμε και άλλα λεφτάκια. Level 3 τώρα. Αυτό θα γίνει και πιο δύσκολο, μην το ξεχνάμε. Ωραία. Πρέπει να δούμε το μπλε. Να, πολύ εύκολο να το δούμε. Από συνήθως πονάρει κοντά στο μπλε δωμάτιο. Οπότε, να το. Εδώ θα είναι σίγουρα. Εδώ το πάω. Όχι ρε. Παιδιά, σωθήκαμε. Σωθήκαμε στο παράθυρο. Να το είναι πάλι. Αυτό σας λέω ότι σπονάρει όλο στο μπλε δωμάτιο. Πω φίλε, κοιτάξτε να μάθεις, είναι τέλειο. Ωραία. Πάμε. Level 4. Πάμε στα λεφτάκια. Θα πάμε level 5, παιδιά, θα κάνω αναβαθμίσεις για να είμαστε GG. Ωραία. Τώρα τι κάνουμε. Τώρα είναι 2. Μέσα θα είναι σίγουρα. Επίσης μου αρέσει να με κυνηγάει, είναι ωραία φασούλα. Κάπου με είδε. Ελάτε. Παιδιά, δεν ξέρω να σώζεται. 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 Ωραία. Ωραία, υπέροχα. Θαυμάσια.
Πάρ' το ρε 10 ώρες. Πάρ' το ρε. Πω, θέλει πρώτα το... Στο μπλε εδώ είναι. Να το. Εδώ σας τα πάω. Να κάνουμε γύρω μου. Έτσι κάνω εδώ. Τι λέει κόλλησε. Έφα, από εδώ. Τι για να με χάσει τι πίσω. Πάρ' το γρήγορα. Ωραία, έτοιμο. Πάμε πάλι τους στο κίτρινο. Παίρνουμε και τα κόνης, παιδιά, οπωσδήποτε. Διέξοδος υπέροχα. Να τι πάω. Παιδιά, τώρα πέθανε. Όχι. Μην έρθεις. Μη. Γεια σου, κούκλα. Παιδιά, τι στο καλό. Είμαι legend. Παιδιά, είδατε τι έσωσα. Πάρε το γρήγορα αυτό. Πάμε γρήγορα στο μπλε, μην μας πιάσει. Νάτι. Κουκλά. Δεν θέλω να δούμε. Μπράβο, κουκλά. Συνεχίσαμε. Τι απλέιαρες κάναμε ρε. Ωραία. Φέρω και άλλα coins. Πάμε λίγο πιο πέρα. Εδώ του κάνουμε check γιατί άμα πεθάνουμε είναι μέσα αυτό το level. Καταλάβατε πως πάει, παιδιά. Να το. Πολύ εύκολα το βρήκαμε. Πού είναι η γριά τώρα? Γριά. Εδώ μέσα. Δεν προλάβαμε να το κάνουμε τώρα σήμερα. Ωραία. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι δεν έχει κάνει τερματισμό, να ξέρετε. Ασταμάτητο είναι. Να φτάσουμε και στο άπειρο. Τώρα λοιπόν, τι θα κάνουμε? Αυτό το level τώρα χάσαμε. Πρέπει να ξεκινήσουμε πάλι το level 5. Τι να κάνουμε, παιδιά, αυτή είναι η ζωή. Ωραία. Και ερχόμαστε εδώ. Παίρνουμε αυτά τα power ups. Και τι κάνουμε σε αυτή τη φάση? Μπορούμε αυτό εδώ πέρα να το αναβαθμίσουμε. Να τρέχουμε... Τι έχει εδώ, τι έχει εδώ. Το αναβαθμίσουμε. Τελειώνω γρήγορα αυτή θα κάνεις. Να το μπορώ. Δυστυχώς. Και να παίρνουμε... Αυτό δεν το αναβαθμίσω το τελευταίο γιατί εντάξει τώρα. Όχι, αυτό είναι να μου κάνει φέρνει. Πάμε να συνεχίσουμε. Και το επόμενο, παιδιά, βίντεο που θα παίξουμε θα λέγεται Evil Nun Rush κάπως. Κάτι παρόμοιο με αυτό θα είναι, απλά θα έχει πιο ωραία πραγματάκια.
Έχει πιο πολλά πράγματα αυτό. Ωραία παιδιά, τρέχουμε και γρήγορα αυτό, ξέρω. Τώρα που τον αναβάθμισα. Ωραία παιδιά. Μην έρθεις. Ωραία, πάει και αυτό δηλαδή. Βλέπετε δεν παίρνουμε τώρα πολλά κόνης γιατί τι κάναμε την πίστα. Η κίτρινα θέλει τώρα. Όπως ξέρουμε είναι τώρα εδώ στο μπλε. Κάτω. Να το. Πού είναι ρε? Να το μην έρθει από εδώ φιλέ. 50 καρδιακά έχω πάθει. Ωραίος ο Φέδων. Ωραία εντάξει δεν πειράζει. Έχω νικήσει. Δεν την είδαμε καθόλου τώρα. Δεν είναι εύκολο κόνης παιδιά σε αυτό το παιχνίδι. Όπα, αυτό εδώ πέρα είναι. Μπα. Ρε φίλε, τώρα πλάκα μου κάνεις, λέει πρώτα το κίτρινο. Ρε φίλε, τώρα αυτό δεν γίνεται. Εδώ είναι πάλι τύπησα. Δεν είναι. Επίσης δεν ξέρω όσο αναβαθμίσει. Όπα, μάτι. Έκανα βλακεία. Φοβήθηκα πολύ και... Να κάνω δεν πρόλαβα το νότο. Γρήγορα πάμε. Συνεχίζουμε στο μπλε δωμάτιο, γρήγορα. Ρε βλάκα, γιατί πετάγεται. Πω. Πάμε power ups. Μπορούμε να βάζουμε στο κοίτα, όχι. Και... παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Βασικά... άντε για επειδή είμαι καλός, χάρη σας, θα παίξω άλλο ένα. Εντάξει, μικρό βίντεο ήταν. Εγώ δεν συνηθίζω να κάνω μικρά βίντεο, μεγάλα συνηθίζω. Τέλος πάντων, αυτό εύκολο ήταν. Πάμε τη speedrun. Όχι ρε. Ωραία φίλε τώρα. Παιδιά δεν σταματάω μέχρι να κερδίσω. Άλλο ένα μου έχει μείνει. Πού με είδε πάλι? Άντε πάλι. Κούκλα μου τι θα γίνει επιτέλους? Όχι. Όχι. Πούντο το ρημάδιδα. Όχι. Πω. Είμαι και πολύ... Πω. Εντάξει παιδιά, δεν πειράζει να κάνουμε. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε.
Νομίζω τώρα δεν έχει νόημα να το παίξουμε, αφού το μόνο που κάνουμε είναι να ανεβαίνουμε και να ξανανεβαίνουμε, έτσι, πώς το λένε, ορόφους, ανεβαίνουμε, νικάμε, χάνουμε, ξαναπαίζουμε, αυτό είναι το νόημα. Στο επόμενο βίντεο θα παίξουμε πάλι Elvenant, αλλά όχι το Maze, το Rush. Ελπίζω να είναι ωραίο, δεν το έχω μελετήσει. Αν εντάξει, αυτό το παιχνίδι, εντάξει, ωραίο είναι. Κάνεις έτσι τρόλ, την Elvenant. Και πια αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε like και sub. Και να φτάσουμε τα 2.000 views. Και παιδιά, κάντε μου τη χάρη να φτάσουμε τα 100 subs. Είμαστε στα 3. Ξέρω, είμαι νέος YouTuber ακόμα. Θέλω μέλλον, θέλω εξοπλισμό, αλλά όλα στην ώρα τους. Αυτό, καλό υπόλοιπο.